Πάλε δάμε. Είναι το νούμερο κάμα τώρα κουμπάρε. Διπλό νοξά τριπλό. Ένα γκούρι. Είναι γιορτές τώρα ρε ξέρεις. Γιορτάζουμε ποτέ εμείς. Επειδή πάντα δουλευκούμε. Δεν καταλαβαίνουμε που γιορτές, με που Χριστούγεννα, με που Πασκάτα, με τίποτα. Ξεκινήσουμε τώρα. Άτι, ήδη θα ξεκινήσουμε, είσαι έτοιμοι. Και στην πόζα σου είναι καλή. Μυρίζει τα μέσα λουκάνικα, μυρίζει τα πάντα. Σήμερα έχουμε άλλο ένα first dates βίντεο. Επειδή άρεσε εσάς, Ναι. μαλακία βασικά, τέλος πάντων. Άμα δείτε το στατιστικά του καναλιού, είδα ποιο είναι top και το ποιο δεν ξέρω γιατί. Και ήταν το δεύτερο βίντεο. Εντάξει, όντως. Ήταν το δεύτερο βίντεο που κάναμε και πήγαν καλά, ναι. Μπράβο όσοι το είδατε και θωρείτε το first date. Ναι, αλλά θέλετε να δείτε και κανένα άλλο βίντεο, κάτι. Πεταχτούν κάτι καρτελούδες, Κάτι καγκουρό, κάτι... ωραία πράγματα. Πολλές σχολιάσαν το, αλλά εμείς που πάντως σχολιάσαμε, πρέπει να σχολιάσουμε πάντα. Εγώ με την τελευταία και την πιο σημαντική άποψη, νομίζω. Πάντα. Δικαιούμαστε να έχουμε άποψη. Δεν μου πεις τώρα είσαι ειδικός που καταλάβεις, έτσι είμαι, ρε κουμπάρε, θέλω να πω τη γνώμη μου. Αν δεν σου αρέσει και η γνώμη μου... Σε πάρει ο δαίμον. Άντε τώρα πιάμε τα βγεις. Yes. Χρειάζεται να δείξουμε το first dates. Κάτι μακροχρόνιο, οικογένεια, σπίτι, παιδιά, όλα αυτά. Είμαι εδώ για να γνωρίσω ένα άτομο, να φάω, να δω πώς θα πάει, ό,τι βγει. Δεν λέω, είναι αστυλιός τώρα, αρέσει. Εντάξει, πέρα μου το πάρτο ότι είναι vegan, εντάξει. Αλλά εντάξει, επιλογή τι τσίνο. Τι εννοείς άρεσε σου σαν εικόνα, ας πούμε, τι. Είναι και μορφή κοπελούα, φαίνεται χαρούμενη, whatever, εντάξει. Μια χαρά ρε, δεν μπορούσε η κοπελούα, δεν είπαμε κάτι για την κοπελούα. Φίξαμε την κοπελούα σου γάμο. Τα είχα βάλει μου το για περίεργο, δεν βλέπω κάτι περίεργο. Στα άλλα έβλεπα από την αρχή ότι είναι καθυστερημένη, ας πούμε. Α, δεν την καταλάβεις τούτη. Μα είναι και καθυστερημένη. Ένα λεπτό να αγάπη μου και πήρωσα με σένα πάνω. Βράσαν οι ζάμπες του για να κάνουν μπουλούθηκια. Είσαι cool. Δεν ξέρω, Με τι ασχολείσαι? με το κινηματογράφο. Είπε να ασχολείται με τον κινηματογράφο, αλλά δεν μας είπε τι κάνει στον κινηματογράφο. Δεν μου να σου πει ρε, πουλάς χιτάρους ρε πέλε, δεν μου να σου πει. Είμαι και αμέσως στην πόρτα και κόφω κάτι και κόφω και δύο πέρνα. Κινηματογράφος ρε μπρο, δεν ξέρω, μπορεί να παίζει σε καμιά ταινία or some shit. Θα σου έλεγε, παίζω στον... θα σου έλεγε. Σχολεί με τον κυνηγάβο. Να σου λέει, έπαιξα στην τάδε ποτέ και αφού μιστεί και κάνω κρυστορία. Μπορεί να μην είναι έτσι ο τύπος μου, μπρο. Έτσι. Τι κάνεις με τον κινηματογράφο? Γράφω λίγο script editing, λίγο παραγωγή, σκηνοθεσία, βοηθός σκηνοθέτη. Το. Παραγωγή σκηνοθεσία, βοηθός σκηνοθέτη, τώρα είπεν το μάλιστα. Άρα είναι καλό πράγμα. Ναι. Μπράβο, Χλόη. Με λένε Άρη Φλόρο, είμαι από τις Σέρρες, από το Πυθελινό Σερών. Σαν χαρακτήρας είμαι τίμιο λαϊκό παιδί, αυτό. Με μπατερινίνο πέλο στο χέρι, όπως εμένα, λαϊκό μου παιδί λάλη. Τούτο να σκεφτήκα μόλις τον είδα ρε βέλε. Πού είναι η δική μου. Καρχήν και το γυαλί είναι εντερκάσει. Βέλε, πάντως έχετε... ξεκινούν που τον ίδιο τόπο τα μαγιά σας. Είμαι Σκάς. Θέλω να βάλω το γυαλί. Ορίστε. Άλλα επίπεδα. Φέρμα ρε το μόνο, μια σου και θέλει δεύτερη ευκαιρία. Είσαι τράπερ. Όχι, Ράπερ. ούτε τάπερ, τίποτα. Αγρότης είμαι. Γιατί με βάλει θωρώ βίντεος με τράπερ κάθε λίγο να Είναι τράπερ αρφού μου, ένερ. Οπότε... Είχαν το ίδιο γυαλί με τον άλλο, τον κουκού. Όντως. Φύγει μου ψάξε το. Θα κάτσω. Και θα σε περιλάβει το ρωτάσος Τέλεια. και η Chloe και θα περάσουμε ένα τέλειο βράδυ. Τώρα θυμηθήκα και το άλλο με... Θα περάσουμε τέλεια! Ναι, και πιάνε πολλά βίντεο σου. Άρα έχετε και αγελάδες. Έχουμε. Τι τις κάνετε? Κάτι που δεν σε αρέσει σίγουρα. Ναι. Τις τρώμε. Οκ, τη σκοτώνεις εσύ. Άρα νιώθεις περίεργα να τη σκοτώνεις, αλλά δεν νιώθεις περίεργα να τη σκοτώνει κάποιος άλλος για σένα. Δεν θα ήθελα να ανοίξω αυτή τη συζήτηση. Γιατί? Τόση ώρα έχουμε να συζητήσουμε. Εγώ τρώω κρέας μου. Δεν θέλει να αποδείξει ότι κάνει λάθος στη τηλεόραση. Δεν ξέρω ποιος κάνει λάθος εγώ. Εντάξει, το λάθος είναι... Είναι εσύ λάθος, Είναι εσύ ρε, είναι εσύ λάθος. σωστό και λάθος. Θα σκέψω να ευκαλεί μου red flags τελικά ρε βέλ. Εκείνη που θέλει ναι, είσαι σίγουρος για τούτο, κάτσε εξηγά μου. Και δεν στήσω υπράφειο και θέλει να της εξηγήσει. Δεν έχω θέμα να έχουμε debate, αλλά να είναι ελεύθερο και από τις δυο πλευρές ρε. Πρώτα να μπορώ και εγώ να δεχτώ τη γνώμη σου, να δεχτεί και εσύ τη δική μου όμως.
Ναι ρε, άμα γίνει μια παρεξήγηση όμως, χρειάζεται να λύσει την ώρα, ας πούμε. Επειδή ο άνθρωπος σίγουρα δεν ήθελε να βγει να πάει στο first date για να μιλήσει για το vegan, γιατί να γνώριζε κάποιο vegan και να τσακώνεται στην τηλεόραση για το πράγμα. Σίγουρα ήθελε να πάει να γνωρίσει μια γυναίκα. Τούτο θέλω να σου πω. Σεφ δάμε χαρούμενος. Το πουρέ δάμε, πολλά ωραίο. Όψ. Το αγαπημένο το ριζοτό προηγούμενη φορά ρε μαλάκα. Τι είναι το πράγμα ρε όμως. Εγίνεται ρε πέλε, έχουν παραγωγή των αντάλλων. Κάτι να ελέγξουν για το ριζότο τους όμως. Πρέπει να ελέγξουν κάτι ρε. Πέρα από το στήσιμο που δεν κατάλαβα γιατί επετάξαν τα... Μα είναι και στημένο εκείνο το πράγμα. Υποτίθεται έτσι πάει. Στημένο είναι τούτον τάχα. Και καιρώνει ένας άνθρωπος για να το φάει το πράγμα. Εσύ φαντάζομαι θα πάρεις ένα ζώο. Όχι, δεν θα πάρω ζώο, θα σου κάνω συμπαράσταση. Αλήθεια. Οκ, δεν το περίμενα. Γιατί? Δεν ξέρω. Δεν ήθελα να. Ενώ είναι vegan, ρε παιδί μου το κορίτσι, εγώ να τη φέρω μια μπριζόλα μπροστά τη. Να τη μασουλάω εγώ με τα αίματα εκεί. Λίγο σεβασμό. Στα πιστεύω το άλλο. Πήγαινε να του βγάλει τον κόλλον του, να τον μπήξει. Και απλά μπορούσε να πει ναι, να φάω ένα ζώο, να την μπήξει πίσω. Αλλά όχι, πήγε μαζί της. Να γίνει vegan στο τέλος του. Πολλά γάμιτος ο μπρόμος ρε. Πέλε, εγώ πιστεύω ότι μετά από τούτο θα τον κάνει να τα πουλήσει ούλα τα υπάρχοντα του. Εσύ να το κάνεις όμως, Βέβαια εντάξει θα το σεβαστώ, ναι. Τώρα αν έβλεπα το μενού και ήταν... Αν είχε κάτι οκ επιλογής vegan, ας πέντε το ριζότο, ας πούμε, ναι, ήταν να το παράγγελνα σίγουρα. Ναι, και το ριζότο, ας πούμε, θέλω πολλά να το δοκιμάσω για το σιρόπα στη κελέντο μέρα που το κάνω. Να το πω πανέσω σου. Την εκατόνι και με πράγματα κάνουμε έτσι. Δεν ξέρεις τι είναι ένας παραδοσιακός άνθρωπος, ας πούμε. Δεν ξέρω. Παραδοσιακός μπορεί να σημαίνει θέλω γυναίκα στο σπίτι να μου μαγειρεύει, να καθαρίζει και εγώ να είμαι στο χωράφι, στη δική του περίπτωση. Μπορεί γι' αυτό να σημαίνει κάτι άλλο. Γι' αυτό είχα περιέργεια. Αποφάσισε τι θα φας. Τριχουάγες τι. Η δεύτερη θα Α, μπρο. Τι. Εντάξει ρε, πρώτα preferences. Τώρα άμα θέλει Τζίνι να έχει τρεις στη μασχάλη είναι πρόβλημα της. Ναι, ρε, μα επειδή ούλον το βίντεο τα είχα φτιάξει για το πράγμα. Α, όντως. Εγάμισες τη φάση τώρα ρε πέλε, χαλάζει. Τώρα πρέπει να πεις, oh my god, τι στος. Όχι ρε. Γι' αυτό με γίνει και βάρε λίγο πέλε. Εκτός πότε τα βγήκαν κι άλλος αναγροτής, εν τούτον που σχολιαστεί πολλά. Πέλε, ξέρεις κάτι, να γυρίσουμε το βίντεο, τέτοιος. Να. Γιατί. Αρχικά απλά ήθελασαι να έρθουν σε αντιπαράθεση δύο άνθρωποι χωρίς λόγο για να το βάλουν σε show. Ναι. Αφού ξέρεις ότι ο ένας είναι έτσι, έστειλες σου κάποια στοιχεία για εκείνον, ξέρεις ότι οι άλλοι vegan και είναι έτσι, γιατί τους βάλεις μαζί ρε μπρο. Είναι επίτηδες, ναι, έχεις δίκιο. Θα πάνε σε βρούμε αύριο το πρωί. Ενώ σου ξεχωριστό καθένας μια χαρά ανθρώποι είναι με τον δικό τους τρόπο ζωής. Απλά δεν ήταν ανάγκη του τη σύνδεση ενός. Απλά μπορούσαν να πούν εντάξει, αφού σίγουρα αναφέρεται ότι είναι vegan. Ναι. Επειδή έκαμα και εγώ αίτηση, ξέρω τι ζητούσε, εκτός που ύψω και... Επειδή έκαμα και εγώ αίτηση... Τι έκαμες αίτηση. Μα σου το πάρε. Όχι. Μα είχαν το είπατε στο προηγούμενο. Όχι. Ρε, απλά ήμασταν μια παρέα και έκαμε όλοι έτσι για το αστείο μια νύχτα, 5 άτομα που ήμασταν. Ήταν και μια κοπελούα και έκαμε και εκείνη. Μαντέψετε, σκυπάραν μας όλους και απλά πιάνε τηλέφωνο την κοπελούα 15 φορές την επόμενη μέρα το πρωί. Λογικό, εντάξει. Πιάναν την που ελάβαν και στείλαν την και μήνυμα και στείλαν την και email. Και απλά η κοπελούα εντάξει, πήγαμε το για πλάκα, μην ήταν να πίνει κάποιος. Βασικά μας πιάνουν όλους, μπορεί να πάνε να. Όχι μαζί λαλείς. Δεν με θέλουν εμένα και βάλα και ψέματα πάνω. Εσύ είσαι πολλά basic ρε βέλε, τα χάσει 15 που σένα, 15 χιλιάδες μες στην Ελλάδα από σένα. Δεν μου κάνεις έτσι τώρα, ρε παιδί, είμαι μόνος μου. Δες πάμε που λες, ναι ρε μπρο, τα είχα έχει τρεις μασχάλες της ενώ προσωπικά στην πούτσα μου. Ναι ρε, σίγουρα, ο καθένας... Το καθένας τη γουστάρει, τώρα μ' αρέσει και η δική μου υπόθεση, δεν έχει να κάνει με τη γνώμη. Ναι ρε, επειδή τα θεωρείται κάτι που είναι κατεστημένο, normal. ναι. Τα χαλαλή σου που τα 7 δισεκατομμύρια κόσμος, όχι, να μιλήσουμε για Ελλάδα. Γιατί στο εξωτερικό όντως θεωρείται, μπορεί να είναι και παράδοση ας περνάς τρεις πασιμάσκαλ. Μιλήσουμε για την Ελλάδα που μάθαμε και ζούμε τα Κύπρο και Ελλάδα. Τα 11-12 εκατομμύρια βάλουν και Κύπρο μέσα. Πέλε, πόσες γυναίκες έχουν σε έτσι ηλικία αν τρεις πασιμάσκαλ. Ενώ επειδή σε μια ηλικία, ξέρεις, μάθαν να περιποιούνται παραπάνω τον εαυτό τους που κανονικού. Μπράβο, μην τρίχαν πας στους ζηνίσι να σπέρε, φίλε, και πάντα την κάνουν λέιζερ. Εγώ προσωπικά είδα ακόμα γενέκα μου να έχει τρίχαν πασιμάσκαλ. Τζοντροϊμίκα χάμ. Να πεταχτεί μια καρτελούτα. Είμαι Ζεν. Γεια σου, Ζέν, είμαι ο Βαλάντης. Γεια σου ρε Βαλάντη. Από πού μου ήρθες? Από Ήλιον. Και τι κάνεις στο ήλιο? Κοιμάμαι. Όλη μέρα. Είμαι τέρμα άνεργος.
Εντάξει, ο Αρχικά, πρώτο τρολάρι. εκτός που τούτο, είναι αρχικά ο Πελός είναι influencer μες στο Instagram, TikTok, YouTube. Δεν ξέρω τι κάνει άλλο. Εγώ η αλήθεια δεν ξέρω το συγκεκριμένο άνθρωπο. Ρε πέλε, πετύχα τον αρκετές φορές. Είναι ηλίθια τα βίντεο τους, αλλά έχω ηλίθιο χιούμορ, οπότε κάθομαι και θωρώ τα. So, yeah. Αλλά το κοπελού είναι αρκετά έξυπνο. Η απορία μου είναι τι ήταν τούτη η ερώτηση. Τι κάνεις στο ήλιο. Εντάξει, αφού και τούτοι θέλει. Περίμενε το ρε, λογικά εντάξει, ξέρουν το ποιος είναι, ποιος είναι Πώς ποιον δεν είσαι. περιμένουν και ήθελε να τον παίξει λίγο, ξέρεις. Πώς δεν είσαι. Νομίζω... Δεν μου κάνεις μες τη λέω. Τι στα πω έτσι ρε μάλακα. Μόνο ναρκωτικά. Κάποιο ταλέντο έχεις? Κάνω χαζά βίντεο online. Α, Κάτι είναι αυτό. άρα δεν είσαι άεργος, είσαι άνεργος, δεν σε πληρώνει κάποιος. Δεν με Κάτι πληρώνει. κάνεις. Πληρώνω τον εαυτό μου. Ωραία, η μαμά και ο παπάς. Όχι. Όχι, Μόνος μου. Ζω μόνος μου. ζεις μόνος σου, αλλά χωρίς να δουλεύεις, Ναι. κάνοντας βίντεο. Το σημαντικό είναι ότι ήβρε τη λύση του και συντηρείται ο άνθρωπος μόνος του. Ρε πέλε, εντάξει, άμα καταφέρεις και κάνεις κάτι και συντηρήσεις έτσι ηλικία, μπράβο, εντάξει. Μικρόφωνα φορούμε τα. Α, χώθηκα. Βαλάντι, τι θα πιούμε. Ξέρω, κάτι τέρμα γκέι βάλε μου. Α, Βότκα cranberry. ωραίο. Άρα όσοι πίνετε βότκα κράμερι, ξέρετε τι σας. Εμάθατε σήμερα από τον κύριο Χρυσοβαλάντη. Βαλεντίνο, ναι. Θέλετε να δείτε, θα τα δώσετε μισά-μισά. Ναι, θέλεις να δούμε. Τι να δούμε. Το λογαριασμό. Οκ. Να το δω. Οκ. Ωραία. Ωραία. Και ξαναρωτάω εγώ, θα πληρώσετε μισά-μισά. Δηλαδή θα μοιραστείτε το ποσό. Ναι. Ωραία. Γενικά σε ένα normal ραντεβού πάντα πληρώνω εγώ. Μ' αρέσει αυτό. Αλλά αυτό δεν ήταν ένα normal ραντεβού. Εγώ τον πιστεύω. Ότι πληρώνει. Πέλε, εγώ πιστεύω το. Αλλά θα με ήρθαν απλά για να μαλακιστείς. Δεν νομίζω να έρθει και να βρει αγάπη στην τηλεόραση. Πάλι καλά που είναι την έβαλε να πιέρωσε πως κάτι άλλο και εντάξει. Περάσετε καλά. Ναι. Ωραία. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ που σας γνώρισα. Να σε πάρω μια καλιά. Να με πάρεις αγκαλιά, μαράκι. Τρελή φαν. Συμμετείχα πάρα πολύ. Κι εγώ. Είσαι γλυκύτα το παιδί. Χάρηκα πάρα πολύ, Βαλάντη. Shit, κι από χάρη. Τα ύφος έκαμε. Πιστεύω σε λάβει της τώρα. Πιστεύω. Λοιπόν, άκουσε. Το παιδί πιστεύω δεν έχει ξαναβγεί από το σπίτι του, δεν έχει πάει σε εστιατόριο, δεν έχει βγει ραντεβού και εγώ θέλω να σας πω κάτι. Το first dates μπορεί να δημιουργεί πάρα πολλά συναισθήματα, γενικότερα χαράς, αλλά εδώ δεν είμαστε για το content. Οπότε όλοι αυτοί οι TikTokers και YouTubers θέλουν να θυμούνται ότι εδώ έρχονται γιατί ψάχνουν το άλλο τους το μισό. Γιατί εγώ την επόμενη φορά θα νευριάσω. Εντάξει, αστιάκια εδώ μέσα δεν κάνουμε. Μαλάκα, όντως είπε έτσι πράγμα. Εγώ δεν το ξέρα το πράγμα. Εγώ μόνο είναι το κομμάτι που είδα και ήθελα να μάθω τι έγινε. Όντως. Γι' αυτό είναι ευρεία, ήθελα να το βάλω μέσα στο βίντεο του. Εγώ δεν θυμούμαι τίποτε, δεν είδα έτσι πράγμα. Όντως ενευρίασε, επειδή λέει σου τάχα είμαστε σοβαροί δουλειά τα με, έρχεσαι εσύ να δείξεις το νου σου. Κανένας που σκιό είναι ηλίθιος, περίεργος ή οτιδήποτε, η κοπελούα μια χαρά κοπελούα είναι. Εντάξει, μπορεί να. Απλά δεν τα βρίσκεις σαν χαρακτήρας, οκ. Είναι διαφορετικά. Ναι, είπεν τάχα ότι ο Βαλάντης, είπεν τάχα ότι δεν έφυγε ποτέ έξω από σπίτι του, ότι δεν έφυγε ποτέ σε εστιατόριο και ήρθε τα μία πλάκα. Εξαλήθεια δεν είπε να πει με τον τρόπο, γιατί δεν ήξερες τι ήρθε ο άλλος να κάνει. Σίγουρα τούτοι όλοι που πάσει έχει έναν ποσοστό που έμπαση για τον λόγο να έβρουν το άλλο τους μισόν και μια αγάπη. Δεν είσαι για το content τσάμε, θα πρέπει να φτιάχνεις την τηλεόραση γενικά το πράγμα. Να θέλεις να βοηθήσεις κόσμο να βρει έρωτα, να πλάκα με τον καιρό time. Για το content που σε τσάμε και ξέρεις του. Και πήγαινε κάμετε μου subscribe τώρα και ό,τι να είναι. Αν πήγαινε και λάλεν τώρα μόνο μιας έτσι να προμοντάρει απλά τα πράγματα τη δουλειά του που κάνει, να σου πω εντάξει μπορεί να του κάνει μια παρατήρηση. Αλλά πιστεύω δεν πρέπει να μιλήσει και να προσβάλλει το κοπελού επειδή έδειξε λίγο τον νου του. Γενικά η γνώμη πασίων το κλιπ, δεν κόφτε με το δείξω επειδή είναι... Ναι, παίζονται ηλικιότητες ενδιάμεσα σίγουρα. Λίγο τρόλο πελός, θέλει να παίξει μαλαγία, αν το καίει. Εντάξει, κρίμα και ο κοπελούα που τα άκουε. Αλλά... Εντάξει, δεν πάει να είναι ένας χαρακτήρας. Ναι. Έτσι είναι ρε φίλε. Απλά... Αν δεν πω τη μαλαγία μου, δεν θα πνάσω ρε. Έτσι είμαι κι εγώ. Εντάξει, έχω όρια, ξέρω πού να τα κάνω. Ο άνθρωπος από ό,τι φαίνεται, εντάξει, ήθελε να το κάνει λίγο παραπάνω.
Εντάξει, θέλει να μαλακιστεί, ρε παιδί. Ενώ Κακώς και έφερε. γράφει κάπου στο συμβόλαιο ότι επαγορεύεται να πεις μαλακίες, ή νομίζω. Αν τα μαλακίες είπε ο Μιτσής. Ο Μιτσής απλά είπε ότι βαρκέται, ότι κοιμάται όλη μέρα, εντάξει. Έχει άνθρωπο που κάνουν όντως το Επειδή η πράγμα. τηλεόραση εν δουλεύει όπως άλλα social media. Θελούσαν κάτι συγκεκριμένο, μπορούν ας πούμε, να πετάξουν το. Πέντο που με το γκέι, το ποτό. Α, οκ, ναι, και τον έκαμε τον, μπράβο. Ενώ σου γίνον για τους πιο πολλούς ανθρώπους είναι απλά μια ηλικιότητα για κάποιους να το βραστεί, κάποιους δεν θα το βραστεί. Ένα ανάλογα με ο χιούμορ σου. Εντάξει, λίγο είναι too much, honestly. Αλλά εντάξει, είπε μια μαλαγία, να πέταξε την προσπέραστη. Απλά εγώ δέχομαι το πράγμα να μου λαλείς ότι είναι για το content. Το πράγμα νευριάζει με. άμα είσαι για το content κάπως πέντια εμείς. Δεν θα σου πω ότι κάνω το απλά για 100% μόνο για την κάβλα μου. Θέλω να πάει καλά το πράγμα. Τώρα μου λαλείς ότι για το content και μαλαγία, για να βρουν έρωτα και ξέρω εγώ ό,τι να είναι. Εν τσίλα ρε παιδί. Να, εγώ πιστεύω ότι απλά εφήμωσε με λίγα λόγια άλλοι, γιατί αν πήγαινε και λένε ότι είναι TikToker ή YouTuber και έδειχνε πάλι τον νου του, δεν είναι το κάθε θέμα. Αλλά επειδή είναι TikToker τα και διάσημος, λέει σου μια φορμή να τον πήξουμε γιατί κάνει το για το content. Μπότσε στην προηγούμενη ρε παιδί. Ενώ σαν τον πελό με το που σκοτώνει ζώα με μια βίκαν ρε μαλάκα. Τα χαρέ μπρο, τι είναι για το content ας πούμε το νόη. Σίγουρα ρε. Απλά θέλουν να κερδίζει, θέλει ένα win-win. Μαρία, πώς το χαρακτηρίζεις το παλάτι με μία λέξη? Λίγο επιπόλαιο νομίζω. Μ' άρεσε, ωραία απάντηση. Εσύ παλάτι πώς το χαρακτηρίζεις? ChatGPT. Με λέει έτσι ίσως επειδή ήμουνα λίγο πιο έτσι μονολεκτική και ψυχρή, αλλά αυτό ήταν επειδή μου το έβγαζε το άτομο, δηλαδή η εικόνα αυτή που μου έδωσε από την αρχή, το ότι ήρθε εδώ πέρα ας πούμε λίγο για να προβάλλει τον εαυτό του. Οπότε γελούσε όλη την ώρα και αυτό που κάνει αυτή τη στιγμή και μου τραβάει την καρέκλα συνεχώς και γελάει. Ναι, δείχνει μια πολύ μεγάλη ασέβεια για μένα. Ασέβεια. Ναι. Straight up. Οπότε πιστεύεις ότι το έκανα μόνο για Ναι. το content. Ναι. Εγώ νομίζω ότι ξεφτυλίστηκες λίγο, αλλά... Βαριές λέξεις. Κουρτίσαν την και τούτην τώρα, πρέπει να της είπα την γνώμη σου. Όχι, όπως είπα, μένει Βόλου και να θέλαμε δύσκολο. Δεν θα θέλω. Εντάξει, απλά ο Πελός έγραψε τα ούλα στη Μαλαπέρδα το Πελό και άκου κάτω. Η κοπελό ένιωσε λίγο άσχημα, λέει. Λίγο υπερβολές, λίγο τζίδα, λίγο μελούι, λίγο σαρτσό από πάνω και... Πέτυχε και το επεισόδιο, λάλης. Well, εντάξει, είναι απλά και διαφορετικά γιατρά και μπορούν να καταλάβουν ένας τον άλλο. Honestly. Νομίζω είναι πιο... Σίγουρα είναι πιο καθώς πρέπει. Είναι πιο ταπεινή, πιο ήσυχη κοπελούα, δεν μίλησε πολλά. Δεν σημαίνει ότι είναι κακό, ούτε το άλλος είναι κακός. Απλά, Ναι, σίγουρα. εντάξει, άλλος μετά από ένα σημείο απλά άρκεψε να τα γράφει όλα στα αρχίδια του για μαλακίες. Ήταν από τα πιο ηλίθια επεισόδια που είδα στη ζωή μου. Όχι πιο ίδιο. Πιο χειρότερα, μαχώνεσαι. Είναι νιαζάρικο. Το βάζεις ωραία, έτσι. Ωραία το δίνεις έτσι, κοιτά, λαγίως. Άμα. Εντάξει ρε, ζουν τον έρωτα του, ρε, τα είσαι ένας στον άλλον. Όχι, εγώ απλά τρύπα εντάλλως του το έχωσε μέσα στο στόμα έτσι ρε βέλε. Και έδειξε της, όχι έτσι, ούλον βούκο. Σύρ το βούκο και κρύψε. Ο ένας ήταν χειρότερος από τον άλλο. Έτσι δηλαδή, θα σου δείξω εγώ που ξέρω, τα είσαι πολλές γένες και ξέρω. Όπως τα είσαι με τις τσούρες έτσι, να με βάλω το ούλο με τα βούκο. Όπως το φάρμακο του σύλλου μου. Υπολόγισε τα ότι ο άνθρωπος δεν θα κλείσει το στόμα του. Όταν μπει το κουτάλι στο στόμα του, νομίζει είναι η κοπέλα. Εγώ έτσι το κάνω στο μυαλό μου. Νομίζει είναι η κοπέλα ότι δεν θα κλείσει το στόμα του και θα βγάλει το κουτάλι έτσι. Νομίζω ότι να μείνει έτσι ανοιχτό και απλά ετάισε το και θέλει να σκουπίσει το κουτάλι πάνω στα δόντια του. Παρατήρα το πράγμα, δε. Α, κατάλαβα τι λες, ναι. Έκανε το στόμα του και απλά σκούπισε το πάνω. Τράβαν το πάνω, ας πούμε, να το κουντήσει. Ακαμίσω τον ζάθος απλά πια με το κάνουν το ρε. Τσαπιρούνια ρε, μα δεν μου κάνετε ρε, μα σκεφτεί τα δόντια σας ρε πέλε. Αυτός που τον ήχο που είναι απέσιος. Κάμουν και ζημιά στα δόντια του. Ναι. Μπρο, εσείς είστε καθυστερημένοι. Μπρο, δόντια, δεν μπορείς να... Back in New Jersey, bro. That was it.
Εγώ έχω 47 σφραγίσματα, δεν σηκώνει τώρα να φακώ με κουτάκια και πόντα να χειροπήρουν να πάνω. Να θέλετε λογαριασμό. Ναι. Φυσικά. Ωραία, θα πληρώσετε με κάρτα ή με μετρητά. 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 Αυτό. Να τα πάρω τα πιατάκια. Φεύγω. Φεύγω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αχ, να είστε Πολύ καλά. εξυπηρετικός. Σε όλα είχε red flag. Δεν ρωτούσε για μένα. Σερβιτόρα για να μην τους φέρεις σε δύσκολη θέση, δεν τους ερώτησε μόνο μιας ποιος θα πιερώσει. Πώς θα πιερώσουν και να καταλάβαινε που το ποιος ήταν να μιλούσε, ήταν να δει, να κοιτάζουν, να συμφωνήσουν κάπου, ήταν να πούν μισά-μισά. Να σου πω, ευκαιρνά και εγώ με κάποιον μπακάνι το πυρώνει της ήταν να πληρώσει εκείνη ρε παιδί. Όντως ρε μαλάκα, ήταν ενεύσει και απείς εσύ ας πούμε. Όχι, ρε. Και ούτε καν μίλησε νόμπρο, απλά ενεύκει σαν πίνει, η κοπέλα εντάξει. Εντάξει ρε, καταλάβαινε ότι το τι να είναι ομπρό, αλλά και άλλοι λένε ότι να είναι. Όχι με ενθουσιασμό. Εντάξει ρε, πάμε που τα... Με παραξενεύει τίποτε πλέον μες στο show, κατάλαβες το. Με κόφτει. Απλά ήθελε να ασχοληθείς, ναι, κατανοητό. Πιες τον ένα φάκα τον άλλον απλά. Τι τον ήθελα να πω. Να μου πας κατά στα κότσινα ρε βέλε. Το πέλα σου καλεί μου το στυλάκι σου όμως ρε βέλε, δεν ξέρω γιατί. Όχι σε θέμα να Και ο γίνει. γενικός άνθρωπος στον κόσμο εγώ είμαι. Η κορμοστασιά, το τρόπος που κάθεται, δεν ξέρω, βγάλει μου το Φίλε, στυλάκι σου. πιθανόν στον καιρό του να είμαι έτσι, ναι, πιθανό. Μιλώ για το θέμα αναγένειας, δεν πιστεύω ότι είναι Όχι ρε, αναγένειας. έχει chance. Απλά να έχεις το στυλάκι του, δεν ξέρω. Διά μου πάει προφαήλ του, δεν ξέρω. Ότι έκαμε ως τώρα πελώσε για πέταμα, όντως. Αρχή μόνο που πάνε σε ένα εστιατόριο και σέβεσαι για μένα το προσωπικό. Λοιπόν, φιλάκια, καρδούλες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια. Χάρηκα, γεια. Φιλόγια καρδούλες. Θα είσαι κτήρ. Σε ξαναβάλεις με εδώ first dates ρε μαλάκα. Πώς συντονίσαμε. Λοιπόν κοπέλια, Τούτο ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. μακριά από την τηλεόραση. Subscribe. Κοντεύκουμε τους 80, άτε. Καλές γιορτές κοπέλια. Πλησιάζουν γιορτές. Μπήκαμε ήδη στις γιορτές βασικά, δεν πλησιάζουν γιορτές. Σε 3 μέρες σε Χριστούγεννα ρε. Μπράβο, ναι. Άρα το βίντεο να βγει στα Χριστούγεννα. Να περάσουν ήδη τα Χριστούγεννα. Ναι ρε. Καλά να περνάτε με τους δικούς σας. Καλές γιορτές. Πάντα με υγεία και προσοχή. Μην βγεις αφού οδηγήσεις. Έρχονται μεγάλα βίντεο. Μην βγεις αφού οδηγήσεις. Είπα μην βγεις Ναι, αφού οδηγήσεις. κατάλαβα. Τέλος πάντων κοπέγια. Είναι η γάμη στους Καταλάβατε φωτογράφους. εσείς. Γάμοι στους φωτογράφους, στα τηλέφωνα που... Κατάλαβες. Κατουρίθημα. Bye.